το σχόλιο σας και για αυτό το θέμα. Κυρίως βεβαίως υπό το πρίσμα ενός μανιφέστου το οποίο φαίνεται ότι διασφαλίζει θέσεις εργασίας στον ευρύτερο χώρο πέριξ του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι σημαντικό να συζητάμε για τον κόσμο της εργασίας και έχουμε χρέος ως προοδευτική παράταξη όλες οι αναζητήσεις που κάνουμε είτε με τη μορφή μανιφέστου είτε με τη μορφή μιας προγραμματικής πρότασης να αφορούν τον κόσμο της εργασίας, πώς μπορεί να αμείβεται αξιοπρεπώς, πώς μπορεί να διασφαλιστεί φυσικά η βιωσιμότητα αυτής της αμοιβής μέσα σε ένα παραγωγικό μοντέλο που θα είναι ανθεκτικό και όχι επιρρεπές σε κάποιες κρίσεις. Και εδώ οφείλουμε να τονίσουμε και πιστεύω ότι παραδεχόμαστε όλοι πως παρότι έχουμε βγει από τη σκληρή μνημονιακή εποπτεία, διότι πάντα θα υπάρχουν δημοσιονομικοί κανόνες, υστερούμε πάρα πολύ σε ανταγωνιστικότητα και ίσως αυτός είναι και ένας λόγος μαζί και με την ύπαρξη πολλών αυτοαπασχολούμενων, αλλά και με την ύπαρξη πολλών θέσεων εργασίας στον τουρισμό, στην εστίαση, σε επιχειρήσεις και σε κλάδους που δεν έχει διεισδύσει ακόμη σοβαρά η τεχνητή νοημοσύνη και η τεχνολογία, να έχουμε ένα μέσο όρο εργασίας στην Ευρωπαϊκή, ως Ελλάδα 39,8 ώρες, από τους υψηλότερους μαζί με κάποιες βαλκανικές χώρες και την Τουρκία, σε ένα πίνακα που είδα για την αγορά εργασίας. Τώρα, το πόσο ρεαλιστικό είναι το να μειώσουμε το χρόνο εργασίας πρέπει να αποτελεί τη βασική μας προτεραιότητα. Υπάρχουν επιχειρήσεις στον τομέα των υπηρεσιών όπου πράγματι έχει διεισδύσει τεχνητή νοημοσύνη που δεν πρέπει να οδηγηθούν σε μια συνθήκη αύξησης της ανεργίας και βελτίωση των κερδών όσων έχουν αυτές τις επιχειρήσεις ή όσων κάνουν επενδύσεις σε πάγιο κεφάλαιο, αλλά θα πρέπει να αποβαίνει προς όφελος της εργασίας. Ή τουλάχιστον, επειδή πολύ σωστά αναφέρεται η ψηφιακή κάρτα εργασίας και ότι αποδεικνύονται εκατομμύρια υπερορίες, αυτό πάει να πει ότι υπάρχει ακόμα υπερεργασία. Το ιδανικό θα είναι να αυξηθεί πράγματι ο μέσος μισθός, να αυξηθεί και ο κατώτατος μισθός, να ξεπεράσει, αν θέλετε, και τις αυξήσεις του πληθωρισμού και των τροφίμων που ήταν 36% από το 19 μέχρι το 2025 και της στέγασης που ήταν πάνω από 20% στο ίδιο διάστημα για να ανταποκριθεί στις συνθήκες. Θα πρέπει να συζητήσουμε στη σημερινή συνθήκη πώς με 550.000 όντως περισσότερους εργαζόμενους, γιατί το ΑΕΠ μας έχει καθυλωθεί σε μεταβολές όγκου 2% που ήταν το 2018 και το 2019 και ποιοι είναι οι βασικοί πυλώνες ενός διαφορετικού παραγωγικού μοντέλου. Αυτό είναι και δουλειά των μανιφέστων των κομμάτων, αλλά και προγραμματική δουλειά. Πρέπει λοιπόν να προσανατολιστούμε σε ενεργειακά αποδοτική οικονομία. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό μέσα από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό διοχετεύοντας επενδύσεις στο δίκτυο μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Μπορούμε να το κάνουμε με επενδύσεις στην αποθήκευση ενέργειας. Έτσι βοηθάμε και τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Φυσικά αυτά πρέπει να γίνουν με ενεργειακή δημοκρατία που διασφαλίζουν οι ενεργειακές κοινότητες που ο ΣΥΡΙΖΑ είχε φέρει νομοθετική πρωτοβουλία για αυτές στη διάρκεια της κυβέρνησής του. Και ολοκληρώνω ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να διασφαλίσουμε μια αυτάρκεια του παραγωγικού μοντέλου και να τονώσουμε φυσικά τα πολύπαθα ισοζύγια, τόσο το εμπορικό ισοζύγιο, αλλά όσο και το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών.